Εξαρθρώθηκαν μετά από πολύπλευρη και στενή συνεργασία αστυνομικών υπηρεσιών της Θεσσαλονίκης και της Θεσσαλίας δύο εγκληματικές οργανώσεις, οι οποίες όπως προέκυψε είχαν συσταθεί με σκοπό την μεταφορά, εισαγωγή και διακίνηση ναρκωτικών σε διάφορες φυλακές της χώρας. Στις πολύμινες έρευνες, καθώς και τις αστυνομικές επιχειρήσεις για την εξάρθρωση των εγκληματικών οργανώσεων, συμμετείχαν αστυνομικοί της Υποδιεύθυνσης Δίωξης Ναρκωτικών Θεσσαλονίκης και του Τμήματος Δίωξης Ναρκωτικών Λάρισας. Ενώ σημαντική είναι και η Συμβουλή της Υποδιεύθυνσης Αντιμετώπισης Ειδικών Εγκλημάτων Βίας Βορείου Ελλάδος. Όπως προέκυψε, οι δύο εγκληματικές οργανώσεις που είχαν συσταθεί συγκροτηθεί προμηνών, μετέφεραν, εισήγαγαν και διακινούσαν ναρκωτικά σε διάφορες φυλακές της χώρας, έναντι χρηματικής αμοιβής, η οποία καταβάλλονταν κυρίως σε τραπεζικούς λογαριασμούς. Στο πλαίσιο των ερευνών, διακριβώθηκε η σύνθεση των μελών των εγκληματικών οργανώσεων, η ιεραρχική δομή, οι μεταξύ τους διασυνδέσεις και η μεθοδολογία δράσης τους. Ειδικότερα προέκυψε ότι ένας 37χρονος συμμεδαπός έγκλεισε στις φυλακές Αλικαρνασσού για κλοπές και ληστείες. Είναι ο εγκέφαλος της μιας εγκληματικής οργάνωσης. Κεντρικό ρόλο και στις δύο εγκληματικές οργανώσεις είχε ένας 43χρονος σοφρονιστικός υπάλληλος των φυλακών Τρικάλων, ο οποίος εκμεταλλευόμενος την ιδιότητά του εισήγαγε στις συγκεκριμένες φυλακές ναρκωτικά, τα οποία στη συνέχεια διακινούσε χρησιμοποιώντας άλλα έγκλειστα μέλη των οργανώσεων. Τις τρεις τελευταίες ημέρες από 22 έως 24 Ιουλίου, σε συντονισμένες κοινές επιχειρήσεις αστυνομικών της Θεσσαλονίκης και της Θεσσαλίας, συνελήφθησαν συνολικά 29 άτομα, μέλη των εγκληματικών οργανώσεων σε διάφορες περιοχές της χώρας. Συγκεκριμένα συνελήφθησαν 23 άτομα μέλη των εγκληματικών οργανώσεων έγκλειση στις φυλακές Τρικάλων, ο 43χρονος σοφρονιστικός υπάλληλος, μια γυναίκα κοινωνιολόγος που παρέδιδε μαθήματα στο συγκεκριμένο σοφρονιστικό κατάστημα και άλλοι 4 συμμεδαποί, μέλη των εγκληματικών οργανώσεων που εντοπίστηκαν σε Θεσσαλονίκη, Νάφλιο, Ελευσίνα και Κατερίνη. Στο πλαίσιο των αστυνομικών επιχειρήσεων βρέθηκαν και κατασχέθηκαν από χώρους κράτησης του σοφρονιστικού καταστήματος, οικίες και γιοταχή επιβατικά αυτοκίνητα, ποσότητες ναρκωτικών ουσιών, χρηματικά ποσά, αυτοσχέδια μαχαίρια και κινητά τηλέφωνα με τα οποία πραγματοποιούνταν οι παράνομες συναλλαγές. Σε βάρος των 29 συλληφθέντων σχηματίστηκε δικογραφία κακουργηματικού χαρακτήρα για συμμετοχή σε εγκληματικές οργανώσεις και παραβάσεις της νομοθεσίας περί ναρκωτικών και όπλων. Η δικογραφία περιλαμβάνει συνολικά 67 άτομα, από τα οποία τα 61 έχουν ταυτοποιηθεί ως μέλη των εγκληματικών οργανώσεων. Επίσης, για έναν από τους συλληφθέντες υπήκου Αλβανίας, η δικογραφία περιλαμβάνει ακόμη και το αδίκημα της ηθικής αυτορχίας σε απόπειρα ανθρωποκτονίας που έγινε τις 13 Απριλίου 2012 σε βάρος ομοεθνή του έγκλεισου σε φυλακές. Επίσης, συνελήφθησαν στις χθεσινές αστυνομικές επιχειρήσεις και άλλοι δύο έγκλησεις του σοφρονιστικού καταστήματος Τρικάλων, σε βάρος των οποίων σχηματίστηκε δικογραφία για τα αδικήματα της αντίστασης και παράβασης του νόμου περί όπλων. Οι συλληφθέντες οδηγήθηκαν στον εισαγγελέα πλημμυλωδικών Τρικάλων, ενώ οι έρευνες για την υπόθεση συνεχίζονται και έχουν επεκταθεί και σε άλλες φυλακές της χώρας. Με το δίκτυο της ΔΕΙΑΤ συνδέθηκαν από την Δευτέρα εργατικές κατοικίες της Σωτήρας. Όπως έγινε γνωστό από τον Αντιδήμαρχο Έργων κ. Απόστολο Κολότσιο, οι εργατικές κατοικίες της Σωτήρας έχουν πλέον συνδεθεί με το δίκτυο ίδρυυσης ΔΕΙΑΤ, όπως και με το δίκτυο Ακαθάρτων. Ο ίδιος σχολίασε πως υπήρξε ένας πραγματικός αγώνας από την πλευρά της Δημοτικής Αρχής, προκειμένου να ολοκληρωθούν οι απαραίτητες εργασίες που θα επέτρεπαν τη σύνδεση των εργατικών κατοικιών με τα δίκτυα ίδρυυσης και Ακαθάρτων. Υπενθυμίζω ότι παρά το γεγονός ότι οι εργατικές κατοικίες παραδόθηκαν και επίσημα πριν από ένα μήνα, δεν πληρούσαν τις στοιχειώδεις προϋποθέσεις προκειμένου να κατοικηθούν. Ωστόσο, ορισμένοι από τους δικαιούχους εγκαταστάθηκαν σε αυτές σε λήψη άλλου χώρου για να στεγαστούν οι ίδιοι και οι οικογένειές τους και αναγκάζονταν όλο αυτό το χρονικό διάστημα να μεταφέρουν με παγούρια νερό για να καλύψουν τις στοιχειώδες ανάγκες. Ναι, το ξέρω και το γνωρίζω πολύ καλά το θέμα. Δυστυχώς είχαμε μια κακή εξέλιξη στα προηγούμενα χρόνια σε αυτό το έργο. Το είχε ένας εργολάβος ο οποίος το άφησε. Κάναμε τα πάντα προκειμένου να βρούμε υποκαταστάτη του εργολάβου. Τέλος πάντων, φτάσαμε στο ευχάριστο να έχουμε να κατασκευάσει ένα έργο χωρίς να το έχουμε χρηματοδοτήσει καθόλου ως τώρα. Αυτή είναι η αλήθεια. Τώρα, το έργο αυτό το παραλαμβάνει η ΔΕΙΑΤ. Βέβαια, τότε υπήρχε πρόθεση και επιβολή, θα έλεγα, από την πλευρά του ΟΕΚ να μην έχει σχέση με τη ΔΕΙΑΤ του ΟΕΚ, ο Οργανισμός Εργατικών Κατοικιών, να έχει σχέση με το Δήμο. Έτσι λοιπόν, καλός ή κακός, ο Δήμος ανέλαβε να κατασκευάσει αυτό το έργο. Το παραδίδουμε το έργο αυτό, το παραδώσαμε. Όμως θα το παραλάβει η ΔΕΙΑΤ. Και η ΔΕΙΑΤ έχει κάποιους αυστηρούς κανόνες στην παραλαβή του έργου. Ο αγωγός μπορεί να γίνει. Εάν υπάρχουν όμως ελλείψεις, αυτές πρέπει να επιδιορθούν από τον εργολάβο. Έχω και από αυτόν την υπόσχεση ότι ναι, θα παρέμβει. Είναι θέμα μιας ημέρας το πολύ. Έχει ξεκινήσει από προχθές παρεμβάσεις και υποτίθεται θα παραδώσει το έργο. Η ΔΕΙΑΤ μπορεί να σας πληροφορήσει περισσότερο. Είναι τεχνικό το θέμα. Θα παραλάβει το έργο και αφού παραλάβει το έργο της αποχέτευσης, τότε θα διενεργήσει την υδροδότηση. Σύμφωνα με την ΔΕΙΑΤ, εργολάβοι της επιχείρησης βρέθηκαν στις εργατικές κατοικίες Σωτήρας και με δοκιμές έλεγξαν τη λειτουργία των υδραυλικών του κάθε διαμερίσματος.
Αξίζει να υπενθυμίσουμε πως στις 20 Ιουνίου, παρουσία στελεχών από την Κεντρική Διοίκηση του Οργανισμού Εργατικής Κατοικίας και τοπικών αρχών, παραδόθηκαν τα κλειδιά των σπιτιών σε 133 δικαιούχους από τους 168 συνολικά. Ενώ για τους υπόλοιπους 35 υπάρχουν ακόμη ορισμένες εκκρεμότητες που έχουν να κάνουν με τη διαμόρφωση του περιβάλλοντος χώρου και του αποχετευτικού δικτύου. Δεν ήταν επιβαρημένα μηνυτρικά ή βιομηχανικά απόβλητα τα δείγματα νερού που πάρθηκαν από τον Ποινιό ποταμό στην θέση Καραβόπορος μετά τον εντοπισμό νεκρών ψαριών στην περιοχή. Το πρώτο πόρισμα δεν έδειξε μόλυνση των νερών, ενώ αναμένεται και το δεύτερο πόρισμα της εργαστηριακής ανάλυσης των δείγματων νεκρών ψαριών μέσω της Διεύθυνσης Κτηνιατρικής. Οι πρώτες εκτιμήσεις δείχνουν ότι τα νεκρά ψάρια που βρέθηκαν στην κήτη του ποταμού ήταν σε αποσύνθεση και δεν ανήκουν στο οικοσύστημα της περιοχής, γι' αυτό και θεωρείται πολύ πιθανό να έχουν πεταχθεί από επαγγελματία πολιτή. Στην απομάκρυνση τραπεζοκαθισμάτων και άλλων υλικών που υποδίσουν την διέλευση πεζών από τα πεζοδρόμια της πόλης, προχωρά αυτές τις ημέρες η Δημοτική Αστυνομία Τρικάλων. Εφαρμόζοντας την σχετική απόφαση Δημοτικής Αρχής, συνεργεία της Δημοτικής Αστυνομίας μαζεύουν τα τραπεζοκαθίσματα που έχουν τοποθετηθεί παράνομα από τους καταστηματάρχες που δεν πειθάρχησαν σε αρχικά πρόστιμα που τους έχουν επιβληθεί. Το συνεργείο έλεγξε καταστήματα της οδού Στρατηγού Σαράφη και θα ακολουθήσουν σε επόμενες ημέρες έλεγχη και σε άλλες κεντρικές οδούς της πόλης. Να υπενθυμίσουμε ότι το περιθώριο μέχρι το τέλος Αυγούστου έχουν οι καταστηματάρχες για να ξυλώσουν και τις πέρκολες της Ασκληπίου και να εφαρμόσουν την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Για την ώρα πάντως, αρκετοί καταστηματάρχες εκφράζουν τη δυσφορία τους για τους ελέγχους και τα πρόστιμα που τους επιβάλλονται. Είναι γνωστό ότι εδώ και αρκετό καιρό, από 1η Μαΐου του 2012, εφαρμόζεται ο κανονισμός της παραχώρησης του δημοσίου χώρου. Ο Δήμος έχει αρχίσει να επιλαμβάνεται αυτού του θέματος, ώστε ο χώρος να αποδίδει τελικά στους συμπολίτες μας. Και θα συνεχιστεί αυτή η διαδικασία με πιο έντονο τρόπο, με τη συνδρομή της Δημοτικής Αστυνομίας, ώστε ο δημόσιος χώρος να είναι σεβαστός και από τους επιχειρηματίες και από τους επαγγελματίες και από τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος. Έτσι λοιπόν, πέρα από τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος και τα τραπεζοκαθίσματα που καταλαμβάνουν το δημόσιο χώρο, επιλαμβάνεται η Δημοτική Αρχή με συνδρομή της Δημοτικής Αστυνομίας και την απομάκρυση κάθε αντικειμένου που έχει να κάνει με δραστηριότητα επαγγελματική ή επιχειρηματική. Θα παρακαλέσω λοιπόν σε αυτή την πιο έντονη προσπάθεια που κάνει ο Δήμος να ανταποκριθούν και οι συμπολίτες μας επαγγελματίες, ώστε να αφαιρέσουν από τον δημόσιο χώρο, είτε αυτός είναι πεζόδρομος, είτε είναι πλατεία, είτε πεζοδρόμιο, είτε δρόμος ακόμη, κάθε τι το οποίο μπορεί αυτούς να τους προβάλλει επιχειρηματικά ή επαγγελματικά, αλλά δυσκολεύει την καθημερινότητα και την εύρημη λειτουργία της πόλης μας. Περιβαλλοντική συνείδηση φαίνεται πως έχουν αποκτήσει οι περισσότεροι δημότες οφάδων, καθώς έχουν ανταποκριθεί στο κάλεσμα του Δήμου και της Περιβαλλοντικής Αναπτυξιακής Δυτικής Θεσσαλίας, διαχωρίζοντας τα οικιακά τους απορρίμματα σε ανακυκλώσιμα και μη. Έτσι, το πρόγραμμα ανακύκλωσης που υλοποιείται τα τελευταία χρόνια και στο Δήμο Οφάδων βρίσκει μεγάλη ανταπόκριση, κάνοντας η Δημοτική Αρχή να ατενίζει με αισιοδοξία το μέλλον, μιας και ο όγκος των απορριμμάτων που καταλήγει στο ΧΙΤΑ είναι σημαντικά μειωμένος, όπως μειωμένα είναι και τα χρήματα που καλείται να καταβάλει ο Δήμος για την αναπόδυση των απορριμμάτων του στο χώρο υγειονομικής ταφής απορριμμάτων στην Παλαιοσαμαρίνα Τρικάλων. Ο Δήμαρχος Οφάδων Μπάμπης Παπαδόπουλος, μιλώντας στην τηλεόραση 10, απίθυνε κάλεσμα στους δημότες του να συνεχίσουν την προσπάθεια, ανακυκλώνοντας ένα μεγάλο μέρος των απορριμμάτων. Μια ενέργεια που βοηθά τα μέγιστα στην προστασία του περιβάλλοντος. Σε γενικές γραμμές θα έλεγα ότι το πρόγραμμα της ανακύκλωσης στην περιοχή του Δήμου Σοφάδων προχωράει με ικανοποιητικό ρυθμό και βαθμό. Οι πολίτες ανταποκρίνονται, έχουν ευαισθητοποιηθεί αρκετά θα έλεγα και προσπαθούν με κάθε τρόπο να το αποδεικνύουν με την συμπεριφορά τους απέναντι στο περιβάλλον. Είχαμε αρκετές δράσεις το τελευταίο ένα χρόνο, περιβαλλοντικές δράσεις, μέσα από τις οποίες προσπαθούμε να περάσουμε μηνύματα θετικά στον κόσμο και κυρίως στη νεολαία, όπως για παράδειγμα ένα εκτεταμένο πρόγραμμα διατροφητεύσεων. Δεν περιμέναμε ότι ο κόσμος θα ανταποκρινόταν σε τέτοιο βαθμό με την ανακύκλωση. Είναι ικανοποιητικό και μας ευχαριστεί πάρα πολύ η συμπεριφορά των δημοτών μας. Προχωράει πάρα πολύ καλά λοιπόν το πρόγραμμα της ανακύκλωσης στο Δήμο μας. Εμείς φροντίσαμε να επεκτείνουμε το πρόγραμμα της ανακύκλωσης στις δημοτικές ενότητες στις οποίες δεν γινόταν ανακύκλωση σκουπιδιών, στη Δημοτική Ενότητα Μενελαίδας και τα Μασίου. Είμαστε λοιπόν αρκετά ευχαριστημένοι. Υπάρχουν οι μπλε κάρτες ανακύκλωσης του Δήμου σας? Φαίνεται ότι υπάρχει επάρκεια χώρων απόθεσης απορριμμάτων ανακύκλωσης. Όπου υπάρχει πρόβλημα, αντικαθιστούμε τους κάδους ή συμπληρώνουμε. Έχουμε πολύ καλή συνεργασία με την ΠΑΔΙΘ. Είμαστε αρκετά ικανοποιημένοι. Το μήνυμα που θέλετε να στείλετε στους δημότες που σας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή, ποιο θα ήταν?
Θέλω να πω λοιπόν στους φίλους δημότες που γνωρίζω πολύ καλά, όπως είπα πριν, ότι είναι ευαισθητοποιημένοι, να συνεχίσουν να αντιμετωπίζουν το περιβάλλον με την ευαισθησία που το αρμόζει. Με το περιβάλλον αυτό θα ζήσουμε εμείς και τα παιδιά μας. Θέλουμε λοιπόν να αφήσουμε στα παιδιά μας έναν κόσμο καλύτερο από αυτό που παραλάβαμε. Την Παρασκευή 27 Ιουλίου αναχωρεί για την Γερμανία η αποστολή του Συλλόγου Αδελφοποιημένων Πόλεων Καλαμπάκας και του Δήμου Καλαμπάκας, προκειμένου να γιορτάσουν τα 10 χρόνια της αδελφοποίησης με την πόλη Σβάμπαχ της Γερμανίας. Η απόφαση πραγματοποίησης αυτής της αποστολής είχε προγραμματιστεί σε συνεργασία με την ΕΚΗ Επιτροπή Αδελφοποίησης το Πάσχα του 2011, κατά την επίσκεψη της Γερμανικής Αποστολής στην Καλαμπάκα. Η πρόσκληση που εστάλη στον Σύλλογο Αδελφοποιημένων Πόλεων και στο Δήμο της Καλαμπάκας έγινε δεκτή με μεγάλη ευχαρίστηση και ετοιμάστηκε εκπροσώπηση του Δήμου με ομάδα χορευτικού και εκπροσώπους του Δημοτικού Συμβουλίου, καθώς και από τον Σύλλογο θα συμμετέχουν 30 πολίτες με εκπρόσωπο της αναρχητικής Λέσχης. Έτσι, για πρώτη φορά μετά από 10 χρόνια, εκπληρώνεται ο πραγματικός στόχος της υλοποίησης αδελφοποίησης με φιλοξενία πολιτών μέσα στις οικογένειες, για να δημιουργηθούν πραγματικά αδελφικές σχέσεις μεταξύ των απλών πολιτών. Συμπληρώνονται φέτος 10 χρόνια αδελφοποίησης με την πόλη του Σβάμπαχ, η οποία βρίσκεται κοντά στην Ιρεμβέργη, 2002-2012, και την Παρασκευή το πρωί, 8 η ώρα από τη Θεσσαλονίκη, αναχωρεί μια αποστολή του Δήμου Καλαμπάκας με επικεφαλής εμένα και τον κύριο Ζαρόπουλο και τον κύριο Βουρλίτση από το Δημοτικό Συμβούλιο Καλαμπάκας, 12 άτομα χορευτικά και 30 άτομα αδελφοποιημένη πόλη Καλαμπάκας Σβάμπαχ. Θα είναι μια αποστολή 50 ατόμων, θα πάμε στο Σβάμπαχ, θα έχουμε συνομιλίες που αφορούν την αδελφοποίηση και την πορεία της αδελφοποίησης, τις σχέσεις που υπάρχουν, και από εκεί και πέρα θα έχουμε μια επαφή και με την κοινότητα την ελληνική, η οποία είναι πάρα πολύ μεγάλη και στην πόλη του Σβάμπαχ αλλά και στην Ιρεμβέργη. Και θεωρώ ότι θα πρέπει να συνεχιστεί αυτή η πορεία, γιατί μέσα από τις αδελφοποίησεις θεωρώ ότι υπάρχουν ανταλλαγές και πολιτιστικού και οικονομικού αλλά και γενικότερου ενδιαφέροντος που καλύπτουν όλες τις πτυχές της αδελφοποίησης. Συνήθως γίνεται μία χρονιά έρχονται οι Γερμανοί, μία χρονιά η Καλαμπάκα επισκέπτεται το Σβάμπαχ. Υπάρχουν αποστολές οι οποίες είναι είτε αθλητικού περιεχομένου είτε πολιτιστικού αντικειμένου. Υπάρχουν δηλαδή τέτοιες επισκέψεις σε τακτά χρονικά διαστήματα. Κρατάμε την επαφή και καλό είναι να την κρατάμε, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά κέρδη και πάρα πολλά ωφέλη από αυτή την αδελφοποίηση.